Μια γυναίκα 69 ετών στρίβει το τιμόνι και κατεβαίνει τις τσιμεντένιες στροφές του πάρκινγκ ενός μεγάλου σούπερ μάρκετ. Το όνομά της Ελευθερία Γραφιώτου. Ψάχνει μια θέση για να σταθμεύσει. Δεν γνωρίζει ότι οι κάμερες ασφαλείας σταματούν να καταγράφουν σε αυτό το επίπεδο. Δεν γνωρίζει ότι στις γωνίες των υπόγειων ορόφων, εκεί που το φως των προβολέων σβήνει, ο χώρος μετατρέπεται σε στέκι εγκληματιών. Η γυναίκα σβήνει τη μηχανή. Ο ήχος των κλειδιών αντυχεί στον άδειο χώρο. Μέσα στην απόλυτη σιωπή του υπογείου κάποιος άλλος παραβονεύει. Ένας άγνωστος δράστης κινείται αθόρυβα ανάμεσα στα αυτοκίνητα. Τα βήματά του πλησιάζουν. Αν θέλετε να βοηθήσετε το κανάλι μας να εξελιχθεί, κάντε εγγραφή και like. Σας ευχαριστούμε. Η Ελευθερία Γραφιώτου φεύγει από το σπίτι της στο Νέο Ηράκλειο. Οδηγεί ένα λευκό αυτοκίνητο μάρκας Opel Corsa και έτσι απλά χάνεται. Η οικογένειά της ανησυχεί αμέσως. Γνωρίζουν την οικονομική άνεση που υπάρχει και φοβούνται ότι η γυναίκα έπεσε θύμα κακοποιών. Κινούν γη και ουρανό για να τη βρουν. Ενεργοποιούν το Silver Alert. Προσλαμβάνουν έναν ιδιωτικό detective και ζητούν τη βοήθεια της Αγγελικής Νικολούλη. Η δημοσιογράφος αφιερώνει 2 συνεχόμενες τηλεοπτικές εκπομπές φως στο τούνελ στον Α για την ανέβρεση της γυναίκας. 22 σήμερα μπήκαμε στην 23η μέρα εξαφάνισης. Δεν θα έλεγα ότι είναι και το καλύτερο να μην υπάρχει ένα ίχνος αυτοκινήτου. Κατά τη διάρκεια της τηλεοπτικής αναζήτησης, υπάλληλος γνωστού σούπερ μάρκετ στο Μαρούσι τηλεφωνεί στην εκπομπή. Αναφέρει ότι στο δεύτερο επίπεδο του υπόγειου γκαράζ βρίσκεται ένα λευκό αυτοκίνητο που ταιριάζει με το όχημα της αγνοούμενης. Την επόμενη μέρα, Σάββατο 14 Μαΐου, το αυτοκίνητο εντοπίζεται και επίσημα στο πάρκινγκ. Ο υπάλληλος αποκαλύπτει μια περίεργη λεπτομέρεια. Κάποιος άγνωστος εγκατέλειψε το Opel Corsa στο υπόγειο γκαράζ 4 μέρες μετά την εξαφάνιση της Ελευθερίας, δηλαδή γύρω στις 25 Απριλίου. Ένας άλλος μάρτυρας ενισχύει το μυστήριο. Ισχυρίζεται ότι το Μεγάλο Σάββατο, 30 Απριλίου, το αμάξι μετακινήθηκε από τη θέση του και εξαφανίστηκε από τον γκαράζ. Εσείς εργάζεστε στο σούπερ μάρκετ εκεί στο Μαρούσι? Μάλιστα. Για πείτε, πήγατε στο -2 που μας έλεγαν εκεί? Ναι, όχι αρκετό καιρό κατεβαίνω κάτω γιατί αφήνω το σημειοπηγαίνω και το βλέπω από τις 25 Απριλίου σε μια θέση πριν από αυτή που είναι τώρα και από τις 27 συγκεκριμένα εκεί. Είναι το Opel Corsa λοιπόν με το γιάταρο ΙΤΑ? Ναι, δεν θυμάμαι σίγουρα αν τους τελικές έχουν αυτό μόνο. Και τι βλέπετε μέσα στο αυτοκίνητο? Είχα δει μια τσαντούλα με αυτά τα κυρουλάκια τα παλιά, λευκή με μια έτσι μαύρα κουκλάκι, ξέρετε απ' έξω κάτι τέτοιο. Όταν ο ίδιος μάρτυρας επέστρεψε από την πασχαλινή του άδεια τη Τετάρτη 11 Μαΐου, είδε το αυτοκίνητο ξανά εκεί, σταθμευμένο πλέον στη θέση αναπήρων. Από εκείνη τη μέρα, το όχημα δεν μετακινήθηκε ξανά. Μπορεί κάποιος φύλακας εκεί, παρακαλούμε θερμά, αν και η ώρα είναι προχωρημένη, είναι και 5, να πάει να ελέγξει το αυτοκίνητο στο -2 που υπάρχει? Θα περιμένουμε. Εντάξει, και δώστε μας και κάποια τηλέφωνα επικοινωνίας, να δούμε και τι γίνεται, έτσι. Και με την αστυνομία εκεί στο Μαρούσι να δούμε τι έχουμε. Για ένα αυτοκίνητο για μια γυναίκα που αγνοείται. Γιατί αν είναι έτσι, βρίσκεται άδειο, για το γρίφο. Περιμένουμε. Όταν η εκπομπή φως στο τούνελ βρίσκει το αυτοκίνητο, ο υπεύθυνος ασφαλείας του σούπερ μάρκετ κάνει μια σοβαρή υπόδειξη στους αστυνομικούς. Τους ζητά να ελέγξουν το τρίτο υπόγειο και τις κάμερες ασφαλείας. Οι αστυνομικοί απορρίπτουν την υπόδειξη. Του απαντούν με ψυχρό τρόπο: «Κοιτάξτε τη δουλειά σας και εμείς θα κάνουμε τη δική μας». Η αστυνομία παίρνει το λευκό αυτοκίνητο από τον χώρο, αλλά δεν ελέγχει το υπόλοιπο κτίριο. Κανένας αστυνομικός δεν κατεβαίνει έναν όροφο πιο κάτω. Το απόγευμα της Τετάρτης, 25 Μαΐου 2016, ένας υπάλληλος του καταστήματος τηλεφωνεί έντρομος στις διοκτικές αρχές. Από το τρίτο επίπεδο του υπόγειου πάρκινγκ αναδύεται μια ανυπόφορη, έντονη δυσοσμία. Οι αστυνομικοί φτάνουν στο σημείο. Στο σκοτεινό κλιμακοστάσιο του τρίτου υπογείου
Οι αρχές έρχονται πρόσωπο με τη φρίκη. Εντοπίζουν ένα γυναικείο πτώμα σε προχωρημένη σύψη. Είναι η Ελευθερία Γραφιώτου. Βρισκόταν εκεί όλο αυτό το διάστημα, ακριβώς κάτω από τα πόδια τους. Η εικόνα της σκηνής του εγκλήματος είναι άγρια. Το σώμα της 69χρονης γυναίκας βρίσκεται ημίγυμνο, χωρίς ρούχα από τη μέση και κάτω. Στο τσιμεντένιο δάπεδο, δίπλα στο άψυχο κορμί, υπάρχουν ξερές κοιλίδες αίματος. Η μαύρη δερμάτινη τσάντα της Ελευθερίας Αγραφιώτου εντοπίζεται λίγα μέτρα μακριά από τη σωρό. Ο δράστης δεν έχει αγγίξει στο περιεχόμενό της. Το κινητό της τηλέφωνο, το πορτοφόλι και όλα τα υπάρχοντά της βρίσκονται άθικτα μέσα στη τσάντα. Το στοιχείο αυτό οδηγεί τους έμπειρους αξιωματικούς της ασφάλειας Αττικής σε ένα πρώτο ξεκάθαρο συμπέρασμα. Πρόκειται για μια στιγερή δολοφονία με σεξουαλικά κίνητρα. Η ξαδέρφη του θύματος, Ελένη Μπαλτά, σε συνέντευξή της, μιλά και ξεσπά για την ολιγορία των αρχών. Κανένας δεν ενδιαφέρθηκε από την αστυνομία να κατέβει έναν όροφο κάτω που ήταν το πτώμα της ξαδέρφης μου. Αν είναι δυνατόν. Εκεί είναι στέκια εγκλημάτων, όλοι το λέγανε. Και ούτε καν το ψάξανε. Ανέβασαν το αμάξι και κάτω ήταν η ξαδέρφη μου. Τα κλιμάκια των εγκληματολογικών εργαστηρίων συλλέγουν δεκάδες αποτυπώματα και δείγματα γενετικού υλικού από τις κολόνες του υπόγειου γκαράζ, τις πόρτες από το κλιμακοστάσιο, τις κουπαστές, το δάπεδο και τα ρούχα του θύματος. Από τις αναλύσεις απομονώνεται 3 διαφορετικά προφίλ DNA, πολύ κοντά στο πτώμα. Οι αστυνομικοί εκτιμούν ότι το ένα ανήκει στο δολοφόνο. Οι υποψίες στρέφονται αμέσως στο λεγόμενο δράκο του Αμαρουσίου, ένα 30χρονο άνδρα από τη Νέα Ιωνία που είχε συλληφθεί εκείνη την περίοδο για απόπειρες βιασμού πεζών γυναικών στην ίδια περιοχή. Ο 30χρονος, τον οποίον είχαν αναγνωρίσει 6 από τα θύματά του, είχε μιλήσει αρχικά στους αστυνομικούς για μια επίθεση σε μια γυναίκα, αλλά ισχυρίστηκε ότι δεν θυμόταν τα χαρακτηριστικά της. Περιέγραψε το υπόγειο του πολυκαταστήματος, αλλά μπέρδεψε τα χρώματα των τοίχων. Οι αστυνομικοί τον μεταφέρουν στο υπόγειο πάρκινγκ για αναπαράσταση. Με ειδικές τεχνικές τον αφήνουν να κινηθεί στο χώρο για να δουν αν τον αναγνωρίζει. Η συμπεριφορά του όμως είναι αλλοπρόσαλη. Ο άντρας δεν μπορεί να προσανατολιστεί. Το περιβάλλον του φαίνεται άγνωστο και δεν παρουσιάζει κανέναν εκνευρισμό ή ψυχολογική μετάπτωση. Τα αποτελέσματα της Διεύθυνσης Εγκληματολογικών Ερευνών φέρνουν το απόλυτο διέξοδο. Το DNA και τα αποτυπώματα του 30χρονου δεν ταυτοποιούνται με τα ευρήματα στη σωρό της Αγραφιώτου. Επιπλέον, το γενετικό υλικό δεν ανήκει σε κανέναν συσημασμένο κακοποιό από τη βάση δεδομένων της Ελλάς. Οι έρευνες στρέφονται πλέον σε ένα άγνωστο, ασύλληπτο άτομο χωρίς εγκληματικό παρελθόν. Μια νέα μαρτυρία σοκάρει την κοινή γνώμη. Στις αρχές Μαρτίου, πριν από τη δολοφονία, μια άλλη γυναίκα ήρθε πρόσωπο με ένα μανιακό άντρα στο τρίτο γκαράζ. Ο άντρας περίπου 60 ετών και φαλακρός. Κινούνταν αθόρυβα στο σκοτάδι και πετάχτηκε ξαφνικά πίσω από το αυτοκίνητα για να τη βιάσει. Οι ηθήνοντες του καταστήματος δεν είχαν αναφέρει ποτέ το γεγονός αυτό στις αρχές. Οι έμπειροι εξωματικοί εξετάζουν παράλληλα ένα δεύτερο σενάριο. Το έγκλημα ίσως κρύβει προσωπικές διαφορές ή προεκτάσεις οικονομικού χαρακτήρα. Λίγους μήνες πριν, η Ελευθερία Γραφιώτου είχε πουλήσει ένα διαμέρισμα για 50.000 ευρώ. Επίσης, στο παρελθόν, οδηγούσε ένα ακριβό αυτοκίνητο, το οποίο άγνωστοι της έκλεψαν κάτω από το σπίτι της, αναγκάζοντάς την να αγοράσει το λευκό Opel Corsa. Οι αρχές προχωρούν σε άρση τραπεζικού απορρίτου. Στους εμφανείς λογαριασμούς του θύματος δεν βρίσκονται μεγάλα ποσά που να δικαιολογούν κίνητρο δολοφονίας. Όσο η αστυνομία έκανε το έργο της, η Αγγελική Νικολούλη έκανε το δικό της. Ακούστε, αγαπητέ μου, είχε νοικιάσει το σπίτι της πέσει σε κάποιον, ο οποίος της είπε ότι θα το έχει όλο το χρόνο και το κράτησε μόνο για το καλοκαίρι. Την Αμπακρή. Ναι, έφυγε λοιπόν αυτός, σπάζοντας την τέτα, χάνοντας το κοντρόλ του, διαφώνησε μαζί τους.
Μετά βρέθηκε ένα ζευγάρι το οποίο είχε γάτες και δεν της το είπε και θύμωσε. Της είχαν δώσει προκαταβολή και τέτοια και εκείνη τους είπε όχι δεν σας βάζω και έχουν καλάσει το σπίτι γιατί είχε ωραία έπιπλα και δεν ήθελε και δεν της άρεσε και το ψέμα που δεν της το μαθήσανε. Λοιπόν, είχε πάρει όμως προκαταβολή από αυτούς και τους είπε δεν θα σας τη δώσω τώρα, όταν θα τον νοικιάσω θα σας το δώσω. Αυτοί κάπως τιμώσανε, μου είπε το άλλο. Έπαιρνε και αλλάξει όχι 2-10 κοπέλες στο σπίτι της, γιατί είχε μεγάλη ευαισθησία με τη μαμά της και τώρα όταν έρθει λίγο βάνασα μου λέει, την τραβάνε, την κάνουνε, πονάζει, λέει πονάει, δεν είναι προσερτικές, δεν είναι. Και ένα βράδυ μπήκε στο σπίτι και έδιωξε μια κακή κακός. Πέρυσι πήγε το αυτοκίνητο της για ένα πολύ ωραίο μπερδέ, πάλι άσπρο με άσπρα καθίσματα και δεμάτινα και το πήγε να το φτιάξει σε οικείο συνέργειας και το έφερε στο σπίτι συγκεκριμένα, το απαρκάρισε και την άλλη μέρα το πρωί το έκανε κλέψει. Ένας τραπεζικός υπάλληλος αποκαλύπτει στο τούνελ τον κρυφό διάλογο που είχε με την 69χρονη πριν από το θάνατό της. Η γυναίκα έψαχνε πληροφορίες για να επενδύσει στις οικονομίες της με υψηλή απόδοση. Εκείνος τους πρότεινε το Ταμείο Παρακαταθήκων και Δανείων, το οποίο προσέφερε τότε επιτόκιο 6% για ποσά άνω των 100.000 ευρώ. Ένας δεύτερος μάρτυρας επιβεβαιώνει ότι η αγραφιό του άφησε να εννοηθεί στο περιβάλλον της ότι είχε ήδη τοποθετήσει τα χρήματα σε αυτό το ταμείο. Μετά το έγκλημα, ο τραπεζικός θυμάται μια άλλη, ανύποπτη συζήτηση. Η Ελευθερία Γραφιώτου ενδιαφερόταν έντονα για τον ισολογισμό και την οικονομική κατάσταση μιας συγκεκριμένης αλυσίδας σούπερ μάρκετ. Ο μάρτυρας αναρωτιέται ανοιχτά. Μπορεί τα λεφτά της που γνωρίζαμε ότι είχε και δεν βρέθηκαν να φύγανε προς μια τέτοια κατεύθυνση, να επένδυσε δηλαδή, να μπήκε μέτοχος ή ακόμα και τοκογλυφία. Τα αποτελέσματα της ιατροδικαστικής εξέτασης αποκαλύπτουν τη φρίκη των τελευταίων στιγμών της 69χρονης. Ο ιατροδικαστής εντόπισε στη σωρό βαριές κρανιογκεφαλικές κακώσεις και σπασμένο πλευρά. Τα ευρήματα δείχνουν ότι ο δράστης χτύπησε ανελαίητα την ηλικιωμένη γυναίκα για να την ακινητοποιήσει. Παράλληλα, η λεπτομερής έρευνα των αρχών στο χώρο φέρνει στο φως τη διαδρομή του τρόμου. Οι αστυνομικοί εντόπισαν κοιλίδες αίματος που ξεκινούσαν από το πρώτο υπόγειο. Το μακάβριο μονοπάτι συνεχιζόταν στο δεύτερο και κατέληγε στο τρίτο υπόγειο, εκεί όπου η γυναίκα άφησε τη τελευταία της πνοή. Ο αγαπημένος βαπτισιμιός της Ελευθερίας, ο οποίος συμμετείχε στις έρευνες από την πρώτη στιγμή, σπάει τη σιωπή του και μιλά στην εκπομπή Φως στο τούνελ, από τη Μόσχα όπου ζει πλέον. Ζητά δικαίωση για τη μνήμη της νονάς του και εκφράζει τον τρόμο που μοιράζονται όλοι οι πολίτες. Αν ο δολοφόνος είναι ένας άρρωστος άνθρωπος, είναι πολύ πιθανό να ξαναχτυπήσει. Δεν πρέπει να συμβεί κάτι τέτοιο και η υπόθεση πρέπει να κλείσει χωρίς να προκληθεί άλλος πόνος. Το λευκό αυτοκίνητο παρέμεινε για μέρες βυθισμένο στο σκοτάδι του υπογείου. Η Ελευθερία Γραφιώτου άφησε τη τελευταία της πνοή στο πιο απομονωμένο σημείο αυτού του τσιμεντένιου λαβυρίνθου. Ο δολοφόνος της περπάτησε ανάμεσα στις κολόνες, άφησε τα ίχνη του στο αίμα και χάθηκε στο φως της ημέρας. Σήμερα οι πόρτες του πάρκινγκ στο Μαρούσι παραμένουν ανοιχτές. Οι οδηγοί κατεβαίνουν τις ίδιες στροφές και σταθμεύουν στα ίδια σημεία. Όμως η σιωπή αυτού του χώρου κρύβει ακόμα μια άγρια αλήθεια. Τα 3 δείγματα DNA παραμένουν στα αρχεία της αστυνομίας χωρίς όνομα. Ένας άνθρωπος με σεξουαλικά και δολοφονικά ένστικτα κινείται ελεύθερος ανάμεσά μας, κουβαλώντας ένα μυστικό που κανείς δεν κατάφερε να το αποσπάσει. Η υπόθεση της Ελευθερίας Αγραφιώτου παραμένει ένας ανοιχτός φάκελος, ένα έγκλημα χωρίς τιμωρία, γραμμένο στους σκοτεινούς ορόφους ενός υπόγειου πάρκινγκ.